Εδώ έχουμε μια τυπική μέρα στο χιονισμένο Κίεβο και σήμερα θα δείτε πως καθαρίζουμε το αυτοκίνητό μας για να μπορέσουμε να πάμε στη δουλειά μας. Αν το καθαρίσουμε, αυτό είναι το αυτοκίνητό μας στην κατάσταση που το βλέπετε. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε τελικά να το καθαρίσουμε, αλλά δεν ξέρω και αν ο δρόμος έχει αρκετό χιόνι. Βέβαια μακριά κάποιος βλέπετε δουλεύει, αλλά να δούμε τι θα καταφέρουμε. Ανοίγουμε το πορτμπαγάζ για να βρούμε το ειδικό γάντι. Το ειδικό γάντι, πιόνια πέφτουν μέσα στο πορτμπαγάζ ενώ έχουμε σηκώσει το καπό. Βρίσκουμε το ειδικό γάντι που είναι για τη χρήση του καθαρίσματος του αυτοκινήτου. Έχει πέσει η ειδική λεπίδα, την οποία θα βάλουμε μέσα στο γάντι για να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Το γάντι μας είναι έτοιμο και περασμένο στο χέρι. Βλέπετε είναι αρκετά μακρύ για να πιάνει όλο το χέρι μας και αρχίζουμε τον καθαρισμό. Αυτό είναι λοιπόν, θα λέγαμε, ένα βίντεο με τίτλο Kiev Winter Survival Guide. Είναι καλό να φύγουν τα χιόνια και από ψηλά, από επιφάνειες του αυτοκινήτου που δεν έχουν σχέση με την όραση κατά τη διάρκεια της οδήγησης, και σίγουρα να καθαριστούν και τα φωτιστικά σώματα. Είναι καλό λοιπόν να φύγουν και από αυτό το σημείο τα χιόνια, ώστε να μην πέφτουν κατά τη διάρκεια της οδήγησης, οπότε μπορεί να ενοχλήσουν άλλους οδηγούς. Εδώ βλέπετε είναι πραγματικά πολύ βαθύ το χιόνι. Σίγουρα είναι, από ό,τι μπορείτε να δείτε και εσείς, πρέπει να είναι γύρω στους 10-15 πόντους χιόνι στο αμάξι. Καθαρίζουμε εδώ το φωτιστικό. Εδώ περπατάω μέσα σε αρκετά βαθύ χιόνι. Καθαρίζουμε το παρμπρίζ. Είναι καλό να σηκώσουμε και τους ιαλοκαθαριστήρες και να καθαρίσουμε από κάτω, ώστε να μην κουραστούν οι ιαλοκαθαριστήρες αν θέλουμε να τους χρησιμοποιήσουμε για να διώξουν κάποιο χιόνι που υπάρχει στο αμάξι. Επίσης σημαντικό, πλάγια παράθυρα για την όραση και καθρέφτης εδώ, αυτό το σημείο, αυτό το τρίγωνο, πάρα πολύ σημαντικό εδώ για να μπορούμε να κινηθούμε. Και έχουμε φτάσει στο πίσω μέρος. Εδώ επίσης είπαμε σημαντικά τα φωτιστικά να φαίνονται, ώστε να βλέπουν οι άλλοι οδηγοί την κίνησή μας. Και πίσω παράθυρο, όμορφα φωτιστικά. Σηκώνουμε ιαλοκαθαριστήρα. Καθαρίζουμε. Αυτό, όπως είπα, είναι για να δώσουμε στον ιαλοκαθαριστήρα τη δυνατότητα να δουλέψει χωρίς να κουραστεί πολύ. Και έχουμε φτάσει εδώ που ξεκινήσαμε. Ήδη έχει πέσει χιόνι εδώ, όπως βλέπετε, από τότε που ξεκινήσαμε. Και γενικά έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Ένα φορτηγό εδώ του Δήμου, τα σκουπίδια. Έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα, τόσο όσο να μπορέσουμε να πάμε στη δουλειά. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να δούμε αν θα περάσουμε το χιόνι, δηλαδή εάν θα μπορέσουμε να βγούμε μέσα από αυτό το χιόνι. Αυτό θα το δούμε σε λίγο. Όπως σας είπα λοιπόν, αυτό είναι το Kiev Survival Guide, Kiev Winter Survival Guide ή Kiev Snow Survival Guide. Ναι, είναι το φορτηγό με τα σκουπίδια. Συνεχίζουμε σε λίγο, εφόσον μπορέσουμε να ξεκινήσουμε για να πάμε στη δουλειά. Καλημέρα σας και πάλι από το Κίεβο. Είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο, έχουμε κινηθεί ήδη λίγο προς τα
μπρος και δοκιμάζουμε να κινηθούμε προς τα πίσω όπου το αυτοκίνητο πηγαίνει. Υπάρχει κίνηση, αυτό είναι καλό. Θα ξαναξεκινήσουμε για βάζουμε πρώτη. Επίσης είναι καλό στο χιόνι να ξεκινάει κανείς και με Δευτέρα. Θα βάλω λίγο Δευτέρα να δω. Ναι, το αυτοκίνητο ξεκινάει και έχουμε βγει. Έχουμε βγει από τη θέση παρκαρίσματος. Θα συνεχίσω λίγο με πρώτη για να μπορέσω. Ναι, το αυτοκίνητο κινείται και έχουμε φύγει από τη θέση μας παρκαρίσματος και κινούμαστε για να πάμε στη δουλειά. Βλέπετε πόσο χιόνι έχει κάτω. Να σημειώσω εδώ ότι κινούμαστε με χειμερινά λάστιχα. Έτσι, εδώ τα χειμερινά λάστιχα είναι και λογικό υποχρεωτικά για το χειμώνα. Εδώ μια βαριά ντυμένη συμπολίτησά μας. Τα χειμερινά λάστιχα είναι υποχρεωτικά για το χειμώνα. Βλέπετε όμως και τι δυνατότητες προσφέρουν. Χωρίς αλυσίδες ξεκίνησα από μια θέση παρκαρίσματος που βλέπετε, είδατε πόσο χιόνι είχε, και κινούμε σε ένα δρόμο ο οποίος εξακολουθεί να έχει χιόνι, αρκετό χιόνι κάτω. Εδώ οι συμπολίτες μας πάνε στη δουλειά και αυτοί. Ωστόσο το αμάξι μπορεί να δουλέψει πάνω σε αυτό το χιόνι και να κινηθεί, ακριβώς γιατί έχει χειμερινά λάστιχα. Θα έλεγα κινείται αρκετά καλά και στις στροφές. Ναι, και θα βγούμε εδώ στο δρόμο κάτω στην Σόρσα για να στρίψουμε αριστερά για τη δουλειά. Οι γυαλοκαθαριστήρες δεν χρειάζονται, τους άνοιξα στην αρχή διότι μας αφήσουμε αυτό το συμπολίτη μας με το μπαστούνι να πάει με την ησυχία του. Εμείς είμαστε μέσα στην άνεση και στη ζέστη ενός αυτοκινήτου. Ας πάει αυτός λίγο μπροστά, δεν πειράζει. Αυτή είναι λοιπόν η μαγεία των χειμερινών ελαστικών. Σου δίνουν απόλυτη σχεδόν ελευθερία κίνησης. Δεν χρειάζεσαι αλυσίδες. Ομολογώ ότι δεν περίμενα να βγω τόσο άνετα, γιατί πέρυσι είχα δυσκολευτεί να βγω μερικές φορές, δηλαδή χρειάστηκαν λίγο περισσότερα μανασαρίσματα και λίγο καθάρισμα του χιονιού σε ορισμένα σημεία με τα πόδια μου για να μπορέσω να ξεκινήσω. Κοιτάξτε, έχει πάρα πολύ χιόνι κάτω ο δρόμος. Έχει πάρα πολύ χιόνι κάτω ο δρόμος. Θα βγω λίγο να σας το δείξω με βίντεο. Έχει πολύ χιόνι ο δρόμος κάτω, αλλά παρόλα αυτά νομίζω θα τα καταφέρουμε. Και σας εξήγησα πόσο σημαντική είναι και η ορατότητα στα πλαϊνά τζάμια. Πόσο σημαντική είναι η ορατότητα στα πλαϊνά τζάμια, τα οποία πρέπει να καθαρίζουμε, γιατί δείτε, θα μπορούσε να είναι και καλύτερα, αλλά τέλος πάντων μου προσφέρουν μια ελάχιστη ορατότητα, γιατί εδώ χρειάζομαι το πλαϊνό τζάμι για να δω πώς είναι τα πράγματα από δεξιά. Οπα, εδώ λίγο βλέπω ότι δεν αντιδράει το αυτοκίνητο, είμαστε και σε μια διασταύρωση. Συνεχίζουμε. Ναι, αργά, αλλά ναι, το πετύχαμε, έχει φύγει, έχουμε ξεκινήσει. Χειμερινά λάστιχα δεν σημαίνει ότι οδηγάς όπως οδηγούσες στην Ελλάδα, έτσι δεν σημαίνει ότι κάνεις χαζομάρες και ευλακίες και τρέχεις. Να, εδώ τώρα λίγο πάμε σαν καραβάκι, αλλά σιγά σιγά έγινε, φύγαμε. Λοιπόν, χειμερινά λάστιχα δεν σημαίνει ότι οδηγάς όπως γουστάρεις, σέβεσαι τον καιρό, έτσι, δεν κάνεις χαζομάρες, δεν κάνεις τετακέ, αλλά έχεις τη δυνατότητα να κινηθείς χωρίς να χρειαστείς αλυσίδες, τις περίφημες αλυσίδες που έχετε εσείς στην Ελλάδα, ή λίγο άπειροι από το χειμερινό καιρό. Εδώ είναι πράσινο, φτάνουμε στη διασταύρωση λοιπόν και συνεχίζουμε. Πολύ χιόνι στη διασταύρωση, εκεί που δεν έχει πατηθεί από αυτοκίνητα είναι πάρα πολύ το χιόνι. Λίγος κόσμος στη στάση, εδώ μια στάση τηλεματικής.
εδώ θα στρίψουμε δεξιά. Ήταν κόκκινο, αλλά συνεχίζω διότι υπάρχει δίπλα στον σηματοδότη με την κόκκινη σήμανση ένα πράσινο βέλος δεξιά. Όταν υπάρχει αυτό το βέλος σημαίνει ότι ο οδηγός, ελέγχοντας την κυκλοφορία και παραχωρώντας προτεραιότητα στους πεζούς ή σε άλλα αυτοκίνητα, έχει παρόλα αυτά τη δυνατότητα να συνεχίσει, εφόσον συνεχίζει όμως μόνο δεξιά. Το κόκκινο ισχύει για την ευθεία κίνηση. Κατεβαίνουμε έναν πολύ όμορφο δρόμο, ο οποίος παρακάτω βγάζει στο ποτάμι, αλλά λίγο αργότερα θα στρίψουμε αριστερά για να φτάσουμε στη δουλειά. Αυτό ήταν λοιπόν ένα βίντεο που θα ήθελα να σας προσφέρω με εικόνες από την καθημερινότητα στο Κίεβο. Το ονόμασα Kiev Winter Survival Guide, πηγαίνοντας στη δουλειά ένα πρωί χιονισμένο. Σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε, να είστε καλά, καλή χρονιά.